Πάμε να δούμε τους μυδοφάγους του Δημήτρη. Μυδοφάγοι. Στην καρδιά μιας μικρής γαλήνιας λίμνης, φωλιασμένης βαθιά μέσα στην αγκαλιά πανύψηλων βουνών, υπήρχε μια κοινότητα που δεν έμοιαζε με καμία άλλη. Ήταν οι μυδοφάγοι, μια φυλή της οποίας η ύπαρξη περιστρεφόταν γύρω από την κατανάλωση μαύρων μυδιών. Η ζωή για τους μυδοφάγους ήταν απλή, χωρίς σκοπό ή νόημα, και εμπλουτιζόταν με σκληρή εργασία στη λίμνη που κατοικούσαν. Έμεναν σε καλύβες χτισμένες πάνω σε ξυλοπόδαρα που υψώνονταν πάνω από τα θολά νερά και η ύπαρξή τους ήταν συνυφασμένη με την άμποτη και την ροή των νερών που τους συντηρούσαν. Οι μέρες τους περνούσαν αργά, βουτώντας στα βάθη και θερίζοντας τα πολυπόθητα μαύρα μύδια. Κάθε πρωί, καθώς ο ήλιος άρχιζε να κρυφοκοιτάζει πάνω από τον ορίζοντα, οι μυδοφάγοι μαζεύονταν στις ακτές με τα πρόσωπά τους φωτισμένα από το αχνό φως της αυγής. Με εξασκημένα χέρια άνοιγαν τα τραχιά μύδια, αποκαλύπτοντας τους αστραφτερούς θησαυρούς μέσα τους. Κάθε μύδι καταλανώνονταν με ευλάβεια σαν να κρατούσε το κλειδί για το ξεκλείδωμα των μυστηρίων του σύμπαντος. Αυτά τα μυστηριστικά οστρακοειδή φαίνεται πως κρατούσαν μέσα τους όχι μόνο τροφή, αλλά έναν ολόκληρο κόσμο ψυχεδελικών εμπειριών. Κάθε μέρα οι μυδοφάγοι συγκεντρώνονταν γύρω από τις κοινόχρηστες φωτιές, τρώγοντας μύδια και ερμηνεύοντας τα οράματα και τις εμπειρίες που τους χάριζαν. Με κάθε χυμώδες δάγκωμα ένιωθαν ότι απομακρύνονταν περισσότερο από τους περιορισμούς της πραγματικότητας, ανοίγοντας νέες δυνατότητες οπτικής πέρα από την κατανόηση. Αυτές οι εμπειρίες όχι μόνο παρήχαν μια απόδραση από τις κακουχίες της καθημερινότητάς τους, αλλά χρησιμεύαν και ως καταλύτης για τη δημιουργικότητα και την πνευματική τους ανάπτυξη. Αυτά τα άτομα είχαν εμβαθύνει εδώ και καιρό στις μυστικές ιδιότητες των μυδιών. Πιστεύονταν ότι η κατανάλωσή τους μπορούσε να ξεκλειδώσει πύλες σε άλλες διαστάσεις και σφαίρες πέρα από τα εγκόσμια. Φυσικά αυτό το τελετουργικό δεν αφορούσε απλώς τη διατροφή. Ήταν μια απειλή προς τα ψυχεδελικά βάθη της συνείδησής τους. Στη δίνη των οραματικών τους εμπειριών επικοινώνησαν με αρχαία πνεύματα και απέκτησαν βαθιές γνώσεις για τα μυστήρια της ύπαρξης. Μερικοί είχαν χαθεί στο λαβύρινθο του δικού τους μυαλού. Ανήκαν να επιστρέψουν στο φυσικό βασίλειο και άλλοι είχαν βιώσει οράματα τόσο βαθιά που αγωνίζονταν να διακρίνουν την πραγματικότητα από την ψευδαίσθηση. Ο Θηρός έλεγε ότι μια φορά το χρόνο, κατά τη διάρκεια της Μεγάλης Πανσελίνου, οι μυδοφάγοι ξεκινούσαν ένα ιερό ταξίδι. Μαζεύονταν στην άκρη της βραχώδους ακτής, εκεί όπου το νερό συναντούσε τη στεριά, και συμμετείχαν σε μια γιορτή με φρεσκοκομμένα μύδια. Καθώς κατανάλωναν τις αλμυρές λιγουδιές, έμπαιναν σε μια κατάσταση έκστασης, καθοδηγούμενοι από τους ψίθυρους της λίμνης. Έτσι, κάτω από τις φεγγαρόλους τους ουρανούς, συνέχιζαν το μυστικιστικό ταξίδι τους, αναζητώντας για πάντα την άπιαστη ισορροπία μεταξύ φώτισης και τρέλας, με οδηγό τη σοφία που βρισκόταν μέσα στο ταπεινό όστρακο. Αλλά οι πρακτικές τους δεν ήταν ακίνδυνες. Η κατανάλωση ομών μυδιών εγκυμονούσε τον κίνδυνο της ασθένειας και πολλοί ξένοι προειδοποιούσαν γι' αυτό. Ωστόσο οι μυδοφάγοι παρέμειναν απτόητοι, πιστεύοντας ότι οι ανταμοιβές υπερέβαιναν κατά πολύ τους κινδύνους. Για τους ξένους οι μυδοφάγοι θεωρούνται πρωτόγονοι. Οι τελετουργίες τους απορρίπτονταν ως επικίνδυνες και παράλογες. Ωστόσο, μέσα στη σφιχτά δεμένη κοινότητά τους, τους τιμούσαν για τη γενναιότητα και τη διορατικότητά τους.
Σε κατέργαστες κουζίνες τους έφτιαχναν γεύματα εμποτισμένα με την ουσία των μυδιών. Το πρωινό, το μεσημεριανό και το δείπνο συνοδεύονταν από τις μυθιστικές γεύσεις της πολύτιμης λιχοδιάς τους. Σούπες, τηγανιές και τόφι μυδιού, σάλτσες, ζυμαρικά, ροφήματα και άλλα πολλά δείχνουν ότι έβρισκαν ατελείωτους τρόπους για να εσωματώσουν τα μυστικιστικά οστρακοειδή σε κάθε πτυχή της ζωής τους. Φαίνεται πως η κατανάλωση μυδιών δεν ήταν για αυτούς απλώς μια γαστρονομική εμπειρία, αλλά μια μυστικιστική πρακτική με ανεπανάληπτα μεταμορφωτικά εφέ. Για τους μυδοφάγους, η πράξη της κατανάλωσης μυδιών ήταν μια εξέγερση ενάντια στους περιορισμούς του πολιτισμού, μια επιστροφή στις αρχαίγονες ρίζες τους. Αγκαλιάζοντας το ακατέργαστο, το ομό και το αδάμαστο, έβρισκαν την απελευθέρωση από τις κοσμικές παγίδες της σύγχρονης ζωής.